σας και καλώς ήρθατε. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε την μικρή ανακαίνιση που κάναμε στο σπίτι, κάποιες αλλαγές. Αυτό το σαλόνι μετατράπηκε σε κοριτσίστικο δωμάτιο, κάτι που θέλαμε εδώ και χρόνια να κάνουμε. Θέλαμε όμως να βγει οικονομικό όσο γινόταν, οπότε ελπίζω ότι θα πάρετε πολλές ιδέες σήμερα για το πώς μπορούμε να κάνουμε αλλαγές χωρίς να ξοδέψουμε πολλά χρήματα. Αυτά θα δούμε σήμερα, ελπίζω να σας αρέσει και πάμε να ξεκινήσουμε. Η σόμπα θα φύγει, επιτέλους. Ελπίζω ότι κάποια στιγμή θα μπορέσουμε να βάλουμε τζάκι στο νέο σαλόνι. Ο καναπές αυτός θα πάει μέσα. Εδώ πίσω από τον καναπέ, εδώ, να μπει τοίχος μέχρι πάνω, προφανώς. Και εδώ θα είναι η πόρτα και ο τοίχος θα συνεχίζει εδώ όπως σας είπα. Και ο άλλος τοίχος θα συνεχίσει εδώ, θα κάνει ένα μικρό πι για να μπορεί η τραπεζαρία να έρθει πιο έξω, για να μπορούν να χωράνε πιο άνετα όλοι να κάθονται στο τραπέζι, γιατί αυτός ο τοίχος θα μας περιορίσει αρκετά στην κουζίνα και θα πάει μέχρι εδώ. Όσον αφορά τη διαμόρφωση, έχουμε κάνει αρκετά σχέδια και η μικρή έφτιαξε μόνη της στην εφαρμογή στο κινητό πώς θέλει να το έχει πάρα πολύ όρεξη, έχει βάλει χρώματα, έχει βάλει έπιπλα, τα πάντα. Ακόμα δεν ξέρουμε, θα δούμε πώς θα πάει. Να δούμε πώς θα μας χωρέσουν. Το μόνο σίγουρο είναι ότι θα πρέπει να φέρουμε μια μικρότερη ντουλάπα εδώ, οπότε έχουμε αρκετή δουλειά. Επίσης όλα αυτά τα έπιπλα, σίγουρα ο καναπές και λογικά προσωρινά θα είναι και το έπιπλο της τηλεόρασης, θα μεταφερθούν μέσα. Οπότε θα αλλάξει απλώς η διαρρύθμιση. Ένα μειονέκτημα αυτής της αλλαγής ήταν ότι έπρεπε να βγάλουμε κάποια έπιπλα και έτσι μειώθηκε ο αποθηκευτικός χώρος. Ένα από τα πιο δύσκολα πράγματα που είχαμε να κάνουμε ήταν η σόμπα και το βάρος και η διαδικασία να τη βγάλει από τους σωλήνες. Ο άντρας μου ήταν πολύ δύσκολη, δεν μπόρεσε να τα ξεβιδώσει όπως ήταν το αρχικό σχέδιο, οπότε χρειάστηκε να κόψει τα σίδερα. Ήταν από τα πιο δύσκολα πράγματα και χαίρομαι που τελείωσε. Κάτι που με βοήθησε πολύ αυτές τις μέρες ήταν τα απλά γεύματα. Τα απλοποίησα όσο περισσότερο μπορούσα. Επίσης έπρεπε να φύγει ο καταψύκτης από το σπίτι γιατί δεν χωρούσε, οπότε έβγαλα ό,τι είχα, μαγείρεψα ό,τι είχα στον καταψύκτη για να αδειάσει. Εδώ σας δείχνω τις μπριζόλες γιατί έγιναν πάρα πολύ νόστιμες, έβαλα λαδόκολλα από πάνω και έγιναν μαλακές και πεντανόστιμες, οπότε αν θέλετε να τις φτιάχνετε στο φούρνο σας το προτείνω. Απλώς τα μαρίναρα, τα έβαλα, τα γύρισα από την άλλη και τέλος. Εδώ βλέπετε το πρώτο ροζ που μπαίνει, το διάλεξε η κόρη μου, πολύ πρωτότυπο χρώμα για κοριτσίστικο δωμάτιο. Εδώ ήθελα να σας δείξω τους κωδικούς και τις μάρκες για να έχετε μια εικόνα σε περίπτωση που ψάχνετε κάτι αντίστοιχο. Εκ των πραγμάτων δεν μπορείτε από την κάμερα να δείτε πώς είναι στην πραγματικότητα, γιατί ακόμα και εμείς που το βλέπουμε το πρωί φαίνεται διαφορετικά, το βράδυ φαίνεται διαφορετικά με βάση τα φώτα. Είναι όμως πολύ απαλό. Είναι πολύ φωτεινό, φώτισε πολύ το δωμάτιο που είχε αυτό το γκρι από πίσω. Η μικρή είναι χαρούμενη και εμείς είμαστε ευχαριστημένοι από το αποτέλεσμα, θα το δείτε και αργότερα. Και εδώ φυσικά τα παιδιά βοηθάνε, ήταν οι καλύτεροι τους. Βοήθησαν στο να τελειώσει πιο γρήγορα και γενικότερα θέλαμε να κάνουμε τον τοίχο πρώτα που θα έμπαινε η ντουλάπα, γιατί θέλαμε να την τοποθετήσουμε πριν έρθουν για να βάλουν τις γυψοσανίδες, έτσι μας γλίτωσε πολύ κόπο. Άλλο ένα γεύμα που ήθελα να σας δείξω είναι η διπλή δόση της πίτσας που φτιάχνω συχνά. Είχα ζυμαράκι στην κατάψυξη και σάλτσα και με βόλεψε πάρα πολύ γιατί έγινε πολύ γρήγορα το φαγητό. Και εδώ είναι ο χαμός στα παρασκήνια. Εδώ σας δείχνω το ένα κομμάτι της ντουλάπας που έχει ήδη μεταφερθεί στο δωμάτιο. Βλέπετε ότι βάφτηκε πίσω, έχει κάνει 2 χέρια και είναι έτοιμο. Εδώ είναι το υπόλοιπο της ντουλάπας, έπρεπε να το ξεβιδώσουμε γιατί είναι σε κουτιά και να πάνε λίγα και φυσικά έπρεπε να την αδειάσω γιατί δεν θα μπορούσαμε να τη μεταφέρουμε έτσι όπως ήταν. Με βόλεψε πάρα πολύ το ξεσκαρτάρισμα που έκανα τον Αύγουστο, πάλι ήταν πολλά τα πράγματα, καμία σχέση όμως, ήταν πολύ πιο βολικό και πολύ πιο γρήγορα έτσι. Και θέλει γενικά καλή οργάνωση και συμβιβασμό με το χάος για κάποια περίοδο. Κάτι άλλο που χρειάστηκε να γίνει ήταν να κοπεί η πίσω πλευρά από τα πάνω ντουλάπια. Αυτό έγινε γιατί υπάρχει ένα σαν σκαλοπατάκι στον τοίχο, το οποίο έφερνε
μπροστά την ντουλάπα και χάναμε χώρο από πίσω και φαινόταν και μέσα στη μέση δεν ήταν ωραίο. Σε καμία περίπτωση δεν θα κάναμε κάτι αντίστοιχο αν η ντουλάπα ήταν καινούρια. Είναι παλιά, δεν είναι ούτε πρακτική ούτε σε πολύ καλή κατάσταση. Ελπίζω δηλαδή πως είναι μια προσωρινή λύση. Και αρχίζω λίγο να οργανώνω και να βάζω τα πράγματα της μικρής για να κερδίσουμε χρόνο. Όσο μπορούσα γενικά οργάνωνα παράλληλα και προσπαθούσα να κρατήσω το σπίτι σε μια τάξη, στις περιοχές τουλάχιστον που μπορούσα, για να μην γίνεται παντού χαμός. Αυτό θεωρώ πως ήταν κάτι άλλο που μας βοήθησε πολύ. Κάτι άλλο που βοηθάει λοιπόν στο να γίνουν όλα πιο οικονομικά είναι να έχουμε πολύ υπομονή. Δεν μπορούμε να αλλάξουμε τα πάντα. Τώρα βάλαμε έναν τοίχο, αγοράσαμε καινούργια υλικά. Εκ των πραγμάτων όλο αυτό είχε κάποιο κόστος. Δοκιμάζουμε λοιπόν ό,τι έχουμε, συμβιβαζόμαστε και λίγο για κάποιο διάστημα και σιγά σιγά αλλάζουμε αυτά που θέλουμε. Και φυσικά μπορούμε να κάνουμε και πάρα πολλά πράγματα μόνοι μας. Στην εποχή μας πλέον υπάρχουν οικονομικά υλικά, υπάρχει δωρεάν γνώση μέσω του ίντερνετ και στο YouTube υπάρχουν βίντεο για τα πάντα, οπότε μπορούμε να δοκιμάσουμε και να κάνουμε ένα βάψιμο, κάποιες μικρές αλλαγές και έτσι εξοικονομούμε πολλά χρήματα. Και εδώ είναι με τον τοίχο. Είναι γυψοσανίδα, δεν πήρα πλάνα στη διάρκεια φυσικά γιατί δεν τα κάναμε εμείς αυτά. Έχει γίνει το πρώτο στοκάρισμα, ο άντρας μου έκανε άλλο 1 ή 2 χέρια, δεν θυμάμαι. Μετά το έτριψε και το έβαψε. Έχει κλείσει το δωμάτιο, είναι καλό το μέγεθος, νομίζω φαίνεται λίγο μικρό εδώ, αλλά είναι πολύ καλό, ικανοποιητικό. Έχει μείνει εδώ αυτό το πι, το οποίο μας δίνει χώρο για γραφείο ή για ράφια, δεν έχουμε αποφασίσει ακόμα, προς το παρόν έχει μπει μόνο το γραφείο, θα το δείτε αργότερα. Αυτό είναι το πρώτο πλάνο, έτσι σας το δείχνω γύρω γύρω για να έχετε μια πρώτη εικόνα. Και αυτή είναι η άλλη πλευρά της γυψοσανίδας που αποτελεί φυσικά τον τοίχο του δωματίου και πλέον έκλεισε την κουζίνα και την τραπεζαρία μαζί. Και εδώ βλέπετε πως μπαίνει η πόρτα με αυτό τον ειδικό αφρό, ο οποίος αφού μπει στο τείχομα φουσκώνει και την κρατάει στη θέση της. Κάναμε μια σκέψη να αγοράσουμε καινούρια. Δεν μας άρεσαν όμως, ειδικά εμένα μου φάνηκαν πολύ φτηνιάρικες, σαν χάρτινες τελείως οι οικονομικές, οπότε προτιμήσαμε να κρατήσουμε μια παλιά ξύλινη που είχαμε και με ξύσιμο στο κάρισμα είναι μια χαρά, δεν έχω και το άγχος αν μου λερωθεί να μου χαλάσει οτιδήποτε και θεωρώ ότι είναι και σε καλύτερη κατάσταση από τις καινούριες παρόλο που είναι παλιά, είναι πιο αντοχής. Εδώ βλέπετε το πρώτο ολοκληρωμένο έτσι πλάνο με φτιαγμένο το σπίτι. Άρχισε σιγά σιγά να παίρνει μορφή και μας άρεσε πολύ, κάναμε διάφορες δοκιμές. Θα σας τα πω όλα αυτά αναλυτικά στη συνέχεια όταν θα είναι έτοιμη και θα τη δείτε. Εδώ είναι το αποτέλεσμα από το πρώτο χέρι. Ήθελα να σας δείξω λίγο τη διαφορά από το άσπρο ταβάνι, γιατί το ταβάνι το κάναμε άσπρο, και από τον ροζ τοίχο, για να δείτε τη διαφορά μεταξύ τους. Εδώ συνεχίζουμε με τους υπόλοιπους τοίχους και με το δεύτερο χέρι. Επίσης, αν θέλετε να κάνετε σωστά τη διαδικασία, πρέπει πρώτα να βάλετε χαρτοτενία γύρω-γύρω και μετά να αρχίσετε να βάφετε, κάτι το οποίο προφανώς εγώ δεν έκανα όπως βλέπετε. Με βοήθησε όμως ένα βρεγμένο πανάκι και ένα άσπρο σφουγγάρι και μπορούσα παράλληλα να καθαρίζω και έτσι δεν είχα κανένα θέμα. Αυτό είναι το κλασικό άσπρο σφουγγαράκι που καθαρίζει, κάνει πολύ καλή δουλειά, σας το έχω ξαναδείξει και ειδικά σε αυτές τις μπογιές όπως βλέπετε τις έβγαλε αμέσως. Σε παλιές δεν ξέρω αν θα έκανε την ίδια δουλειά, τώρα εδώ ήταν φρέσκα οπότε ήταν πιο εύκολο. Αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα για την κουζίνα. Ο τοίχος φαίνεται άσπρος αλλά δεν είναι καθαρό άσπρο. Όταν το βάψαμε δεν μας άρεσε, ήταν πολύ έντονο σαν το λευκό του ασβέστη αν μπορώ να το πω έτσι.
Έριξε λοιπόν μέσα ο άντρας μου ελάχιστο καφέ και βγήκε ένα σπασμένο άσπρο, το οποίο είναι πολύ γλυκό, ειδικά το απόγευμα όταν πέφτει ο ήλιος, μου αρέσει πολύ έτσι όπως φαίνεται. Αυτός είναι και ένας άλλος οικονομικός τρόπος για να κάνετε αλλαγές στο σπίτι, να πάρετε άσπρο και να ρίξετε μέσα τα χρώματα που θέλετε. Είναι βέβαια ρίσκο εκ των πραγμάτων, δεν ξέρεις αν θα σου βγει. Εμένα μου άρεσε εδώ το αποτέλεσμα και το έχουμε κάνει και άλλες φορές, οπότε ξέρουμε περίπου αν θα μας αρέσει ή όχι. Είμαστε στο προσωρινό μετά. Είναι προς το παρόν το δωμάτιο έτοιμο. Εδώ μπήκε το κρεβάτι, θα κάνουμε και άλλες δοκιμές. Το τελικό χρώμα είναι αυτό. Σας το δείχνω σε σχέση με το ταβάνι για να καταλάβετε λίγο καλύτερα. Και εκεί είναι το γραφείο που θα έχουμε και τον υπολογιστή και θα διαβάζει και η μικρή. Θα το οργανώσουμε λίγο καλύτερα για να είναι στην άκρη. Δεν τον χρησιμοποιεί η ίδια, εγώ θα τον χρειαστώ κυρίως. Οπότε προς το παρόν βολεύει εδώ. Και εδώ είναι και η ραπτομηχανή, η οποία θα πάει αναγκαστικά στο χωριό μάλλον. Εδώ μέσα η παλιά ραπτομηχανή, κρυμμένη. Θα κρατήσω την πιο καινούρια. Η 100 χρονών θα πάει στο χωριό, η 40 χρονών θα μείνει εδώ. Είναι ηλεκτρική, αυτή θα τη χρειαστώ, θα μπορέσω να τη βάλω σε μια ντουλάπα. Όπως βλέπετε δεν έχουμε τελειώσει ούτε καν το καθάρισμα. Ήθελα επίσης να σας το δείξω τώρα που πέφτει το φως από εκεί και είναι πολύ ωραία. Και το κλιματιστικό θα φύγει, δεν ξέρω αν σας το είπα. Θα μπει στο σαλόνι κάποια στιγμή, δεν είναι για να μείνει στο δωμάτιο της μικρής. Και σε αυτό το σημείο θα μπει καλοριφέρ. Εδώ ήταν η σόμπα, η οποία ήταν συνδεδεμένη με τα σώματα. Εδώ θα μπει καλοριφέρ, οπότε θα καλυφθούν αυτά. Και αυτός εδώ ο τοίχος είναι αυτός εδώ ο τοίχος. Έτσι λοιπόν έκλεισε η τραπεζαρία. Έγινε πολύ όμορφη, μου αρέσει πολύ. Μου θυμίζει αυτές που βλέπουμε στα IKEA, η διαρρύθμιση τουλάχιστον. Είναι βολική ως ένα βαθμό γιατί πριν την είχαμε κάθετα και μαζί με τις καρέκλες δεξιά και αριστερά έβγαινε πολύ έξω και το έκλεινε όλο αυτό. Τώρα πάλι είναι σχετικά κλειστό, αλλά είναι μόνο σε εκείνο το σημείο και κερδίσαμε χώρο από εδώ και από εκεί. Είναι βολική ως προς αυτό, δεν είναι βολική για αυτούς που κάθονται. Είμαστε αρκετά στριμωγμένα με 3 καρέκλες. Ούτως ή άλλως τα παιδιά είχαν βάλει τις 3 καρέκλες για να κάθονται οι 3 μαζί. Όταν τρώμε παίρνουμε τη μία καρέκλα από εδώ και τη βάζουμε από εκείνη τη μεριά. Θα μείνουμε κάποιο καιρό έτσι και θα δούμε, ίσως την επαναφέρουμε στο πριν. Όπως βλέπετε δεν είναι καθαρό το σπίτι, γίνεται λίγος χαμός ακόμα, αλλά ήθελα να σας δείξω τουλάχιστον πώς είναι τώρα. Αυτές λοιπόν είναι οι αλλαγές που κάναμε μέχρι στιγμής. Ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό βίντεο. Είναι λίγο πιο μακροσκελές, δεν ξέρω αν σας κούρασα. Θα ήθελα να μου πείτε τη γνώμη σας για όσα κάναμε. Επίσης, αν έχετε κάποιες ιδέες διακόσμησης ή οτιδήποτε, θα χαρώ να μου πείτε στα σχόλια. Έχουμε δρόμο μπροστά μας, έχουμε να διαμορφώσουμε το σαλόνι που άλλαξε πολύ μορφή. Το ίδιο και το παιδικό που έγινε πλέον καθαρά αγορίστικο. Πήρε όμως μορφή το σπίτι και είμαστε χαρούμενοι γι' αυτό. Η μικρή είναι πολύ χαρούμενη και αυτό είναι η μεγαλύτερη ικανοποίηση, και τα αγόρια γιατί απέκτησαν περισσότερο χώρο στο δωμάτιό τους. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν και σήμερα εδώ. Θα τα ξαναπούμε ελπίζω την επόμενη εβδομάδα.